Στο προηγούμενο μάθημα λοιπόν είχαμε τελειώσει μάλλον, λέγοντας ότι ακόμα και όταν θέλουμε να συγκρίνουμε δύο ομάδες, την ομάδα Α και την ομάδα Β, ως προς κάποιο ποσοτικό χαρακτηριστικό, για παράδειγμα ύψος, ακόμη και σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε μοντελοποίηση. Δηλαδή, θεωρούμε ότι τα άτομα που ανήκουν στην ομάδα Α, όχι μόνο το δείγμα που θα πάρουμε από εδώ, αλλά γενικά τα άτομα που ανήκουν στην ομάδα Α, που χαρακτηρίζονται από το Α, ή αλλιώς, αν κάποιο άτομο στην ουσία ανήκει εδώ πέρα, σημαίνει ότι παράγεται από μία μηχανή η οποία ονομάζεται Α. Αυτά λοιπόν τα άτομα που έχουν αυτή την ιδιότητα παράγονται από μία μηχανή η οποία χαρακτηρίζεται από κάποια συγκεκριμένη παράμετρο, για παράδειγμα ένα συγκεκριμένο ύψος Α. Η μηχανή είναι ρυθμισμένη εδώ. Προφανώς θα παράξει άτομα που δεν έχουν ακριβώς αυτό το ύψος, αλλά κατανέμονται με μία κατανομή, π.χ. κάπως έτσι. Αντίστοιχα, τα άτομα της ομάδας Β παράγονται από μία άλλη μηχανή, η οποία επίσης χαρακτηρίζεται από μία άγνωστη σε εμάς ποσότητα Β, και τα άτομά της κατανέμονται και αυτά κάπως έτσι. Εδώ πέρα ύψος Β. Το ύψος Α και το ύψος Β, οι παράμετροι των μηχανών είναι άγνωστοι σε εμάς. Εμείς το μόνο που βλέπουμε είναι κάποια δείγματα από εδώ πέρα. Άρα έχουμε ένα βέκτορ από νούμερα στην πραγματικότητα από το Α και ένα βέκτορ από νούμερα από το Β. Και με βάση αυτά τα νούμερα θέλουμε να κρίνουμε αν το ύψος Α και το ύψος Β είναι ίσες ή διαφορετικές ποσότητες. Ένας τρόπος θα ήταν ο εξής. Να εκτιμούσαμε το Α, δηλαδή να πάρουμε αυτές εδώ τις μετρήσεις και να εκτιμούσαμε με maximum likelihood, μέγιστη πιθανοφάνεια το Α, π.χ. θα βρίσκαμε μια συνάρτηση εδώ πέρα, όπου θα ήταν μια παράμετρος, ας την ονομάσουμε θ1, και εδώ πέρα θα ήταν η πιθανότητα των δεδομένων given θ1, και αυτή θα έβρισκε ένα μέγιστο π.χ. εδώ. Αυτή την τιμή της παραμέτρου, το θ0, θα λέγαμε ότι είναι το ύψος Α. Το ίδιο θα κάναμε και στην ομάδα Β. Πάλι θα εκτιμούσαμε την πιθανότητα των δεδομένων, των Β δεδομένων τώρα. Όταν ξέρουμε το θ2, θα βρίσκαμε πάλι μια τέτοια κατανομή, μια τέτοια συνάρτηση πιθανοφάνειας, θ2 εδώ πέρα, και θα λέγαμε ότι αυτό μεγιστοποιείται στο θ0 τόνος, το οποίο θα ήταν ίδιο με το ύψος Β. Τώρα, το θέμα είναι ότι κάθε εκτίμησή μας, θα το δούμε αυτό αργότερα σε άλλα μαθήματα, έρχεται με μια βεβαιότητα, όπως λέμε. Δηλαδή, ναι, εμείς έχουμε εκτιμήσει το α εδώ πέρα. Θα βάλω τώρα σε ένα άξονα αριθμών αυτό, εδώ είναι ύψη, ας πούμε. Εμείς έχουμε εκτιμήσει το ύψος α εδώ. Όπως έχω σχεδιάσει, εδώ θα είναι το ύψος α και εδώ το ύψος β. Όμως αυτή η εκτίμησή μας έρχεται με μια αβεβαιότητα που σημαίνει, ίσως το έχετε ακούσει αυτό από άλλα μαθήματα, κάποιο confidence interval, κάποιο διάστημα εμπιστοσύνης. Το έχετε ακούσει αυτό? Αυτό τώρα, στη στατιστική όπως την κάνουμε εμείς, έχει μια παράξενη σημασία. Στην ουσία δεν λέει ακριβώς την αβεβαιότητά μας για το α, για το ύψος α. Αλλά αφήστε με να πω πρώτα αυτό που θέλω και θα σας πω μετά. Η εκτίμησή μας για το β επίσης έχει ένα διάστημα εμπιστοσύνης, θα το βάλουμε κίτρινα του β, ενώ του α θα το βάλουμε άσπρο.
Κάποιος λοιπόν θα μπορούσε να πει ότι αν αυτά τα διαστήματα εμπιστοσύνης αλληλοεπικαλύπτονται, τότε δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι το ύψος α είναι διαφορετικό από το ύψος β. Δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι διαφορετικά αυτά τα δύο μεγέθη, μόνο αν δεν υπάρχει επικάλυψη μεταξύ τους. Αυτό δεν είναι μια πολύ σωστή προσέγγιση, όπως θα δούμε παρακάτω. Είναι, όπως ονομάζουμε, μια πολύ συντηρητική προσέγγιση. Τώρα, αυτό που ήθελα να σας πω, τι ακριβώς συμβολίζει το διάστημα εμπιστοσύνη, σημαίνει ότι γενικά, παιδιά, σε όλες αυτές τις προσεγγίσεις που εκτιμούμε τιμές, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει τον όρο Bayesian προσέγγιση, θεώρημα του Bayes ή οτιδήποτε, δεν είναι αυτά. Αυτό είναι η λεγόμενη frequentist approach. Είναι η προσέγγιση των frequentist, όπως λέγονται αυτοί, δεν ξέρω πώς λέγονται στα ελληνικά. Η προσέγγιση εδώ πέρα λέει το εξής. Είναι πολύ φιλοσοφικό το θέμα. Λέει ότι οι παράμετροι που εκτιμάτε δεν έχουν αβεβαιότητα, υπάρχουν. Τις έφτιαξε ο Θεός να είναι ύψος α, τις έφτιαξε ο Θεός να είναι ύψος β. Είναι στοιχείο της μηχανής. Υπάρχει μια σταθερή τιμή εκεί πέρα. Αυτό που δεν είμαστε βέβαιοι εμείς έχει να κάνει με το δείγμα μας. Το δείγμα που θα πάρουμε από το α, αν το ξαναπέρναμε, θα ήταν άλλες τιμές. Επομένως, η εκτίμησή μας είναι μη σταθερή. Η τιμή αυτή είναι σταθερή, αμετάβλητη, υπάρχει κάπου στο θεωρητικό κόσμο. Αν παίρναμε άπειρο δείγμα, θα μπορούσαμε να εκτιμήσουμε ακριβώς αυτή την τιμή. Αυτό που δεν μπορούμε να πάρουμε είναι άπειρο δείγμα, επομένως το δείγμα μας είναι αυτό που φέρει αβεβαιότητα. Επομένως, η εκτίμηση μας φέρει αβεβαιότητα για το α. Και σου λέει λοιπόν, τι είναι αυτό το διάστημα εμπιστοσύνης, λένε οι frequentists. Αν εσύ μου δώσεις ένα διάστημα, όποιο θέλεις, π.χ. μου δώσεις το διάστημα, ας πούμε ότι είναι αυτό η τιμή 120, ένα 20 ας πούμε, 120 εκατοστά, μου δώσεις το διάστημα 100-140 ή μου δώσεις το διάστημα 90-150. Μου δώσεις ένα διάστημα. Τότε, αν εσύ έχεις στο μυαλό σου έναν τρόπο που κατασκευάσεις το διάστημα και με ό,τι δεδομένα και σου έδινα θα κατασκεύασες το διάστημα με τον ίδιο τρόπο, θα πετύχαινες στη σωστή τιμή εδώ μέσα 95% των περιπτώσεων. Είναι πολύ μπερδεμένος ο τρόπος που σκέφτονται οι frequentists. Αλλά όλα ξεκινάνε από το γεγονός ότι η παράμετρος είναι αμετάβλητη και σταθερή. Επομένως, δεν μπορούμε να πούμε ότι είμαστε αβέβαιοι αν η παράμετρος είναι εκεί μέσα, διότι το βλέπουμε από τη μεριά του Θεού στην ουσία και λέμε η παράμετρος είναι σταθερή και είναι κάπου. Είναι δεδομένο ότι είναι κάπου. Αυτό που παίζει είναι το διάστημα. Γιατί παίζει το διάστημα, γιατί έρχεται από τα δεδομένα. Και σου λέει λοιπόν, αν η τιμή είναι κάπου σταθερή, αν εσύ σκεφτείς έναν τρόπο να κατασκευάσεις αυτό το διάστημα εμπιστοσύνης, δηλαδή πού πιστεύεις ότι βρίσκεται η παράμετρος, αν σου δίνει συνεχώς δεδομένα και εσύ κατασκεύασες αυτό το διάστημα εμπιστοσύνης, θα πετύχαινες στη σωστή τιμή 95% των περιπτώσεων. Ένα παράδειγμα που παίζει, σε αυτό να το καταλάβετε καλύτερα, είναι το εξής. Ας υποθέσουμε ότι θέλετε να ψαρέψετε και είστε σε μια βάρκα. Και κάτω στο μπιθμένα υπάρχει ένα ψάρι. Και ας υποθέσουμε τώρα ότι θα ψαρέψετε πετώντας μια πέτρα. Μάλλον θα δείτε το ρόλο της πέτρας. Αλλά τέλος πάντων θέλετε να ρίξετε μια πέτρα από τη βάρκα και να πέσει κοντά στο ψάρι. Αν τέλος πάντων στην πέτρα έχετε προσαρμόσει ένα δίχτυ γύρω-γύρω, σε μια ακτίνα, μπορείτε να κάνετε το εξής πείραμα. Εσείς θα ρίξετε την πέτρα, δεν ξέρετε πού είναι το ψάρι κάτω. Αν έχετε μία μεθοδολογία να ρίχνετε την πέτρα, τότε αν το ψάρι, όπως ρίχνει την πέτρα και έχει ένα δίχτυ γύρω-γύρω, το ψάρι πέφτει μέσα σε αυτό το δίχτυ 95% των περιπτώσεων, σημαίνει ότι αυτό συμβολίζει το confidence interval το δικό σας. Το ψάρι είναι σταθερό, ακίνητο στο βυθό, έχει μια δεδομένη θέση, αυτό έχει μια δεδομένη θέση. Εσείς δεν ξέρετε την εκτίμησή σας, θα πετάξετε απλά μια πέτρα, δεν ξέρετε πού ακριβώς είναι το ψάρι, πιστεύετε ότι είστε κοντά και το μόνο που θέλετε είναι σε πολλές περιπτώσεις, σε 95% περιπτώσεων, το δίχτυ που είναι γύρω-γύρω από την πέτρα να πέσει, να βάλει το ψάρι μέσα. Αυτό ακριβώς θέλουμε να κάνουμε. Αυτό ακριβώς κάνουμε το confidence interval. Εντάξει. Λοιπόν, η προσέγγιση λοιπόν
με τα διαστήματα εμπιστοσύνης εδώ πέρα, σου λέει, «ΟΚ, έχω δεδομένα από το α και έχω από το β. Θα εκτιμήσω το α, θα έχω μια βεβαιότητα γύρω-γύρω. Θα εκτιμήσω το β, θα έχω μια βεβαιότητα γύρω-γύρω. Αν αυτά τα διαστήματα εμπιστοσύνης δεν συμπίπτουν, τότε είναι διαφορετικό το α από το β. Αυτή η προσέγγιση δεν είναι πολύ σωστή στατιστικά. Και ο λόγος είναι ότι, θα το δείτε λίγο παρακάτω, ότι περιλαμβάνει δύο διαστήματα εμπιστοσύνης. Επομένως, δηλαδή περιλαμβάνει δύο αβεβαιότητες. Επομένως, για να τα κάνουμε εμείς όντως αυτά να είναι ξεχωριστά, σημαίνει ότι αυτές και οι δύο αβεβαιότητες θα πρέπει να είναι πολύ μακριά μεταξύ τους. Και είναι, όπως λέμε, το τεστ πολύ συντηρητικό. Συντηρητικό τεστ σημαίνει ότι όταν σου δείχνει ότι είναι διαφορετικά, είσαι σίγουρος ότι είναι διαφορετικά, αλλά πολλές φορές δεν σου δείχνει ότι είναι διαφορετικά, ενώ είναι. Συντηρητικό δηλαδή σημαίνει ότι δυσκολεύεται να σου πει ότι είναι διαφορετικά. Και όντως αυτό το τεστ δυσκολεύεται, επειδή έχει δύο διαστήματα εμπιστοσύνης. Ένα και ένα δύο. Απλά θα σας εξηγήσω την άλλη προσέγγιση που αυτή θα κάνουμε εμείς, και είναι ως εξής. Δεν σας έχω μιλήσει καθόλου για διάστημα εμπιστοσύνης, πώς το κατασκευάζουμε, αλλά πιστεύω ότι διαστητικά το έχετε, ότι σημαίνει να εκτιμούμε μία παράμετρο, το ψ ή το ψ β, επειδή τα δεδομένα μας είναι περιορισμένα, τι αβεβαιότητα θα βάζαμε γύρω από αυτή την εκτίμησή μας, έτσι. Αυτό είναι διαστητικά το διάστημα εμπιστοσύνης. Εμείς στην προσέγγιση που είπαμε στην προηγούμενο μάθημα, είπαμε ότι έχουμε μία μηχανή, η οποία είναι σεταρισμένη στο δέλτα ίσον 0. Δέλτα ίσον 0 σημαίνει ότι ύψος 1 α ίσον ύψος β. Ή αλλιώς η διαφορά τους είναι 0. Αυτό είναι το δέλτα. Αυτό που εκτιμάμε λοιπόν εδώ πέρα πάλι από τα δεδομένα μας αυτά και αυτά, είναι κάτι που έχει να κάνει με τις διαφορές των μέσων όρων. Διαφορές από εδώ και από εδώ. Δηλαδή κάτι σαν μέσος όρος α μείον μέσος όρος β. Δεν παίζει σημασία ο παρονομαστής. Δηλαδή θεωρούμε ότι στην πραγματικότητα, σε αυτούς τους δύο πληθυσμούς, υπάρχει μία όντως πραγματική διαφορά, που ας την ονομάσουμε, ας πούμε, πώς να την ονομάσω τώρα αυτή, ύψος α μείον ύψος β. Δεν την ξέρουμε τη διαφορά αυτή, πώς είναι. Την εκτιμούμε με αυτόν τον τρόπο και λέμε ότι αν ήταν 0, ή μάλλον να το πω αλλιώς. Όχι, αφήστε το 0. Υπάρχει αυτή η διαφορά η πραγματική, εδώ πέρα, μπορεί να είναι 0, μπορεί και να μην είναι. Την εκτιμούμε με αυτόν τον τρόπο εμείς, αφαιρώντας τους μέσους όρους και διαρρώντας με κάτι δεν παίζει σημασία. Και στη συνέχεια, αφού αυτή τώρα είναι η παράμετρος, εδώ πέρα, αυτή είναι η εκτίμησή μας, σημαίνει ότι δεν έχουμε δύο διαστήματα εμπιστοσύνης, αλλά έχουμε ένα διάστημα εμπιστοσύνης γύρω από την εκτίμηση αυτής εδώ της παραμέτρου, της συνολικής, της δέλτα παραμέτρου. Δηλαδή είναι σαν να λέμε ότι εκτιμούμε το δέλτα να είναι ύψος α μείον ύψος β, εδώ πέρα. Ας υποθέσουμε ότι το 0 είναι εδώ. Και τώρα λέμε, αν το διάστημα εμπιστοσύνης περιλαμβάνει το 0, τότε δεν μπορούμε να αποφανθούμε ότι αυτά είναι διαφορετικά. Εντάξει. Τώρα όμως έχουμε ένα διάστημα εμπιστοσύνης. Δηλαδή είχαμε δύο. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι προκειμένου αυτά τα δύο διαστήματα εμπιστοσύνης να μην συμπίπτουν, θα πρέπει να είναι πιο μακριά αυτές οι τιμές. Ενώ εδώ πέρα, επειδή εκτιμούμε μία παράμετρο και έχουμε ένα διάστημα εμπιστοσύνης, είναι πιο εύκολο, είναι στην ουσία μικρότερο το διάστημα εμπιστοσύνης. Είναι πιο στενό το συνολικό. Δηλαδή, απαιτούμε μικρότερη απόσταση αυτών των δύο προκειμένου να πούμε ότι είναι στατιστικά διαφορετικό του μηδενός. Εντάξει, αυτή είναι η όλη ιδέα του να χρησιμοποιήσω κάτι combined. Αυτό εδώ που είναι συνδυασμός δύο παραμέτρων και όχι την κάθε μία διαφορετικά. Εντάξει. Αυτό θα κάνουμε στα δικά μας δείγματα. Αυτό θα χρησιμοποιήσουμε στα δικά μας δείγματα στην εκτίμηση το αν η έκφραση του γονιδίου στην ομάδα α είναι διαφορετική από την έκφραση του γονιδίου στην ομάδα β.
δεν θα εκτιμήσουμε την έκφραση στην α, την έκφραση στη β και θα δούμε πόσο απέχουν αυτά τα δύο. Όχι. Θα προσπαθήσουμε να εκτιμήσουμε αμέσως αυτή τη διαφορά. Και ένας τρόπος είναι να εκτιμήσουμε τη διαφορά και να δούμε αν περιλαμβάνει το 0. Αυτός είναι ένας τρόπος που είναι σωστός. Και ισοδύναμος τρόπος είναι, που αυτό θα κάνουμε εμείς, να θεωρήσουμε ότι υπάρχει μια μηχανή σεταρισμένη στο 0, να πάρουμε δείγματα από αυτή τη μηχανή, να δούμε αυτά τα δείγματα που θα πάρουμε από εδώ πέρα, τι τιμές αποδίδουν, μετρώντας αμέσως, εδώ θα πάρουμε δηλαδή ένα δείγμα α και ένα δείγμα β. Θα υπολογίσουμε το μέσο όρο 1 και το μέσο όρο 2. Θα πάρουμε τη διαφορά τους. Θα φτιάξουμε αυτό το κλάσμα που είχαμε πει στο προηγούμενο μάθημα που θα διαιρέσουμε με τυπικές αποκλίσεις κτλ. Και θα δούμε τι τιμές θα πάρουμε. Π.χ. θα παίρνουμε τιμές T1, T2, T3, T4 κτλ. Δηλαδή από τη μηχανή εδώ πέρα που έχει σεταρισμένο το 0 θα προσπαθήσουμε να πάρουμε πάρα πολλές τιμές που αντιστοιχούν σε δείγματα που έρχονται από εδώ. Αυτό εδώ πέρα, αν φτιάξουμε την κατανομή του, σημαίνει ότι θα έχει μια τέτοια μορφή. Εδώ πέρα είναι το 0 και εδώ πέρα είναι η κατανομή όλων αυτών των δειγμάτων. Και στη συνέχεια αυτό που θα κάνουμε είναι ότι θα συγκρίνουμε, θα πάρουμε τη δική μας την πραγματική τιμή, την τιμή που έχουμε ήδη στην εκφράση του γονιδίου, γονίδιο χ ας πούμε, με κάποια άτομα από το α και κάποια άτομα από το β και υπολογισμένο το μέσο όρο εδώ πέρα και υπολογισμένο το μέσο όρο εδώ πέρα, θα σχηματίσουμε το ίδιο κλάσμα με εδώ, θα δούμε πόσο είναι αυτό το κλάσμα, το ονομάσουμε ταφ 0 και θα δούμε που πέφτει αυτό το ταφ 0. Αν πέφτει αρκετά μακριά από το 0, π.χ. εδώ πέρα ή π.χ. εδώ πέρα, τότε λέμε ότι η πιθανότητα να δούμε αυτό το ταφ 0 ή κάτι πιο μεγάλο από εδώ, πιο ακραίο δηλαδή, ή κάτι πιο μικρό από εδώ, πιο ακραίο και από εδώ, ακραίο, είναι τόσο μικρή που πιστεύουμε ότι το ταφ 0 δεν πρέπει να έρχεται από αυτή την κατανομή. Αν δεν έρχεται όμως από αυτή την κατανομή, σημαίνει ότι δεν έρχεται από αυτή τη μηχανή. Αν δεν έρχεται από αυτή τη μηχανή, σημαίνει ότι το πραγματικό ύψος α και το β είναι διαφορετικά μεταξύ. Εντάξει. Το έχω πει 2-3 φορές αυτό, αλλά θέλω πάντα να κάνετε τη σύνδεση δείγμα, το οποίο θα μας βοηθήσει να πούμε κάτι για την παράμετρο. Τίποτα άλλο. Το δείγμα πουθενά άλλου δεν στέκει. Μόνο στο να πούμε κάτι για την παράμετρο. Όλη η αβεβαιότητα της ανάλυσης προκύπτει από το γεγονός ότι το δείγμα είναι πεπερασμένο, μικρό. Αν το δείγμα ήταν άπειρο, δεν θα χρειαζόταν να κάνουμε στατιστική καν. Θα είχαμε την πραγματικότητα όντως, αμέσως. Γιατί θα είχαμε σωστή εκτίμηση των παραμέτρων. Πολύ ακριβή εκτίμηση των παραμέτρων. Εντάξει. Όλη η δουλειά της στατιστικής είναι κάπως να ελέγξει αυτή την αβεβαιότητα που έρχεται από το πεπερασμένο δείγμα. Και μπορεί να την ελέγξει μόνο βάζοντας κατανομές στις ποσότητες. Γιατί? Γιατί οι κατανομές, όπως είναι αυτή η κατανομή, όπως είναι η κατανομή του ύψους παραπάνω, σου λέει, ναι, μεν το ύψος δεν το ξέρω, είναι μια τυχαία μεταβλητή, όμως είναι ελεγχόμενα τυχαία. Είναι γύρω από το 180 το ύψος. Έχει μια τυπική απόκλιση. Δεν μπορούμε να πάμε στο 340, δεν μπορούμε να πάμε στο 10 εκατοστά. Έχει μια τυπική απόκλιση, που σημαίνει ότι πιο πιθανό είναι να είμαστε γύρω στο 1,60 και πολύ λιγότερο πιθανό πάνω από 2 μέτρα. Πολύ λιγότερο πιθανό κάτω από 1,40 για παράδειγμα. Εντάξει. Αυτή την αβεβαιότητα την κοντρολάρουμε μόνο με κατανομές, με πιθανότητες, βάζοντας κανόνες δηλαδή στο τι τιμές μπορούμε να πάρουμε. Ωραία. Δεν θα σας πρίξω άλλο με θεωρία. Θα λέω μερικά πράγματα κάθε φορά, απλά για να σκεφτείτε τη σημαντικότητα του δείγματος και τη σύνδεσή της με τις παραμέτρους. Το δείγμα είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι ο μόνος τρόπος να προσεγγίσουμε την παράμετρο. Δεν έχουμε άλλο. Το μοντέλο που μπαίνει από πίσω, η κανονική κατανομή κτλ. Είναι πολύ σημαντική γιατί μόνο αυτή μας δίνει τη σύνδεση μεταξύ δείγματος και παραμέτρου. Επίσης δεν έχουμε κάτι άλλο. Επομένως, όταν θα πάτε αύριο μεθαύριο σε κάποιο εργαστήριο να κάνετε πειράματα, προσοχή στο δείγμα που θα πάρετε. Μικρό δείγμα δεν σας βοηθάει. Κακό δείγμα δεν σας βοηθάει.
σημαίνει ότι θα έχετε κακή εκτίμηση παραμέτρων σε οτιδήποτε κάνετε. Πολύ προσοχή στο δείγμα και πολύ προσοχή στο μοντέλο. Αν το μοντέλο είναι λάθος, πίσω δεν θα βγάλετε τίποτα. Ωραία. Πάμε λοιπόν στα δεδομένα μας. Νομίζω είχαμε δει στο προηγούμενο μάθημα, σας είχα δείξει πώς κατεβάζουμε δεδομένα από το Gene Expression Omnibus. Σωστά. Θα δούμε τώρα γρήγορα. GeoDataSet. Παιδιά, επειδή θα τελειώσουμε σε μία ώρα, θα κάνω διάλειμμα όποτε μου πείτε. Όποτε θέλετε μπορούμε να κάνουμε διάλειμμα. Αν δεν θέλετε να κάνουμε διάλειμμα, αν την αντέχετε, επειδή θα αρχίσει το practice τώρα, μπορούμε να το πάμε μέχρι και 40, ας πούμε, και να το κλείσουμε. Ό,τι μου πείτε εσείς. Άμα κάποιος δεν την αντέχει και θέλει διάλειμμα, σηκώστε χέρι να κάνουμε διάλειμμα οποιαδήποτε στιγμή θέλετε. Λοιπόν, εδώ πέρα γράφουμε λοιπόν oral mucosa. Smoking. Θα να δείχνω απλά πώς το κατεβάσαμε αυτό. Πάμε εδώ στο dataset. Αριστερά. Και είναι αυτό εδώ το dataset. Πατάμε. Και πατάμε. Είπαμε ότι, απλά για να σας θυμίσω από το προηγούμενο μάθημα, πατάμε εδώ και βλέπουμε πώς είναι φτιαγμένο το πείραμα. Τα πρώτα 40 είναι θηλυκά, καπνιστές μη καπνιστές. Τα επόμενα 39, όχι, συγγνώμη. Νομίζω είναι 40 και 40. Νομίζω είναι 40 και 40. Οι καπνιστές είναι... κάπου λέει. 40 νομίζω είναι οι καπνιστές και 39 είναι οι μη καπνιστές. Αυτό που λέει control. Εδώ λέει λοιπόν ότι είναι 40 cigarette smokers και 40 age and gender masked never smokers. 40 καπνιστές. Τα δείγματα είναι 79, όχι 80. Αλλά θα το δούμε αυτό, δεν είναι τίποτα. Ωραία. Θα κατεβάσουμε. Κατεβάζουμε λοιπόν το dataset από εδώ. Το έχουμε κάνει και την προηγούμενη φορά αυτό. 2025-2026. Μπορώ να το έχω ήδη εδώ πέρα. Εγώ λοιπόν το έχω εδώ, εσείς θα το έχετε σε κάποιο, αν ήδη το είχα. Θα το έχετε σε κάποιο φάκελό σας. Είπαμε ότι το αποσυμπιέζουμε, το έχω αποσυμπιέσει ήδη. Επομένως, αν θέλω να το δω, είχαμε πει στο προηγούμενο μάθημα, σας είχα πει ότι αυτά είναι σχόλια, ότι το dataset αρχίζει λίγο παρακάτω, μετά τις γραμμές που αρχίζουν με δίαιση θαυμαστικό, από τη γραμμή IDREF, από αυτή τη γραμμή αρχίζει το dataset, και προσοχή στο τέλος, αν δείτε το τέλος του dataset, θα έχει επίσης μια γραμμή που θα γράφει dataset table end και αυτή πρέπει να αφαιρεθεί. Άρα πρέπει να αφαιρέσω όλες τις γραμμές που έχουν θαυμαστικό δίαιση καπελάκι. Στο Linux είναι εύκολο να το κάνουμε αυτό. Στα Windows θα πρέπει να το ανοίξετε το αρχείο αυτό με TextPad και χειροκίνητα να το σβήσετε, τις γραμμές που έχουν δίαιση θαυμαστικό καπελάκι. Το Linux θα έκανα... Για να δω αν το θυμάμαι. Μπράβο. Όχι. Grep μείον ε κεφαλαίο. Το έχω να σου πω. Δεν περιμένω. Τι. Τα όρια δεν θα έπρεπε να τα θέλει λογικά, γιατί έχω βάλει τις αγγείλες. Δηλαδή,
Τώρα, ναι, έτσι. Λοιπόν, αυτό τώρα μπορώ να το σώσω στο clean εγώ και το έχω καθαρίσει. Τώρα, αν το κάνατε στα Windows, θα το ανοίγατε με TextPad εσείς. Εγώ το ανοίγω δεν έχω TextPad εδώ πέρα, έχω κάτι άλλο. Οπότε εσείς θα ανοίγατε TextPad, θα το φορτώνατε, το soft λοιπόν. Είναι μεγαλούτσικο αυτό, οπότε θα πάρει λίγο χρόνο, αλλά ανοίγει, δεν είναι τόσο τεράστιο. Και θα πηγαίνατε απλά από εδώ μέχρι αυτή τη γραμμή χωρίς το IDREF και θα σβήνατε. Θα πάρει λίγο, εμένα παίρνει ας πούμε γύρω στα 20 δευτερόλεπτα να φορτώσει. Και μετά θα πάτε και την τελευταία γραμμή και θα τη σβήνατε. Και θα το αποθηκεύατε μετά, είτε με το ίδιο όνομα, είτε με άλλη κατάληξη. Εγώ βάλω την κατάληξη clean να ξέρω ότι το έχω καθαρίσει. Εντάξει, το κάνατε όλοι. Ναι. Πάντα στην τύχη τη βρίσκω πέρα αυτή τη ζωή. Εδώ σημαίνει καπελάκι, να μην έχει καπελάκι, να μην έχει θαυμαστικό, να μην έχει δίαιση. Το μείον διασφαλίζει ότι δεν θα τα έχει αυτά. Το ξαναδείχνω. Αρχίζει με αυτή τη γραμμή με IDREF και να τελειώνει την βόλα σε table N. Την γραμμή δεν θέλει. Και αποθηκεύσει το απλά. Τώρα, το dataset μας είναι στη μορφή πίνακα. Η μορφή πίνακα σημαίνει ότι για ένα αρχείο που έχει συγκεκριμένο αριθμό γραμμών και συγκεκριμένο αριθμό στυλών. Για κάθε γραμμή έχει τις ίδιες στήλες. Γραμμές λοιπόν, στήλες του πίνακα μου. Οι γραμμές είναι τα γονίδια και οι στήλες είναι τα άτομα. Με δύο εξαιρέσεις. Η πρώτη στήλη είναι τα λεγόμενα properties, που έχει να κάνει με το microarrays μας ενδιαφέρει πολύ, πάντως κάποιος τονικός είναι εδώ. Η δεύτερη στήλη είναι τα Gmails. Επομένως, με τρεις αξίες να μην τρίτη στήλη και μετά. Αυτό είναι το δείγμα 1, δείγμα 2, δείγμα 3 κτλ. Μετά θα πάμε το δείγμα 79. Οπότε, για να διαβάσουμε λίγο αυτό, θα χρησιμοποιήσουμε τη συνάρτηση read-table. Το διαβάζω σε εξαιρετικό data, πίσω, read. Θα το σέλιδο, οπότε πρέπει να τα διαβάσω. Δεν έχετε αυτό το πρόβλημα. Δεν βλέπω σε αυτό το πρόβλημα.
διαβάζει αυτό βασικά να χρησιμοποιήσουμε τη ρητέρη. Η ρητέρη είναι εξισορίσματα. Να διαβάσει ένα αρχείο. Παίρνει την τοποθεσία του αρχείου. Συνέχεια, αν το αρχείο έχει κεφαλίδα κτλ. Για να προσδιορίσουμε όμως την τοποθεσία του αρχείου, πρέπει να δούμε αυτή τη στιγμή από πού πάει να διαβάσει. Μπορώ να χρησιμοποιήσω λοιπόν στην ανάλυση GetWD, Work Directory, να την τρέξω και θα μου πει ότι αυτή τη στιγμή αν διαβάζει από το Home Pavlos Stitching. Σε εσάς θα βγάλει κάποιον άλλο φάκελο εδώ. Θα πρέπει να βεβαιωθείτε ότι το αρχείο σας υπάρχει σε αυτό το φάκελο που διαβάζει R. Εδώ δηλαδή, σε μένα. Εντάξει. Αν δεν μπορεί να διαβάσει το αρχείο, θα πρέπει να του δώσετε full διεύθυνση. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι να μεταφέρετε το αρχείο σας εκεί που διαβάζει ER ή να χρησιμοποιήσετε SWD και εδώ πέρα τώρα να βάλετε τη διεύθυνση του φακέλου που πιστεύετε ότι υπάρχει το αρχείο σας. Σε μένα, ας πούμε, αυτός όπως άμα πάτε εδώ πέρα στο πελάκι κάτω, μπορείτε να βρείτε, όχι συγγνώμη, άμα πάτε εδώ πέρα, μπορείτε να βρείτε το φάκελο που υπάρχει το δεδομένο σας. Για παράδειγμα, σε μένα υπάρχει στο Computational Biology 2026. Εδώ φαίνεται λοιπόν ο φάκελος αυτός που έχετε τα δεδομένα σας κάτω και πάτε εδώ στο γραμμάζι και πατάτε Set as Working Directory. Και στην ουσία αυτό τρέχει αυτή την εντολή, που αυτή την εντολή πήρα να τρέξει εγώ χειροκίνητα εδώ πέρα. Αυτό το Linux μας βοηθάει να το τρέξουμε μόνοι μας. Το Linux αυτό μας βοηθάει να τρέξουμε μόνοι μας. Να τρέξουμε αυτόματα. Μέχρι τώρα, παιδιά. Πολύ. Ανοίξω Στέλλα. Βρες το φάκελο ή το αρχείο. Αν βρες το αρχείο, πηγαίνετε σε ένα browser. Θα το ανοίξετε βασικά. Ναι, πάω εκεί, πάτε δεξί κλικ. Όχι, περιμένετε εδώ, πάτε δεξί κλικ, όχι διπλό αριστερό. Και πάτε extract here. Το extract all. Οκ. Το έφτιαξα ένα φάκελο λοιπόν. Τώρα δεν ξανανοίξαμε στο download data. Το άνοιξα. Άρα είναι συνδυασμένο με τα υπηρεσίες. Δεν άνοιξα αυτό και το έχεις αποσυνδυάσει. Δεν μπορεί να το εξετάσει. Έτσι, αυτό το κοιτάξει. Ξέρετε ότι θα βάλει και κατάληξη, θα δίνει βάση με τσέσου κατάληξη στην αφορά. Αυτό είναι σωστό. Πρέπει να βρεις αυτό το φάκελο. Πρέπει να το φτιάξει κάπου εδώ μέσα, υπάρχει εδώ μέσα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό.
Όλοι παιδιά, κάποιος άλλος, όλοι, εντάξει. Ποιος ήταν σαρκόντιος εσείς που τρέχετε, πού τον βάλατε, γιατί πίσω, ας πούμε, έχουμε πρόβλημα να βρούμε το φάκελο, κάποιους φακέλους, δεν τους βλέπετε όλους οι άλλοι, βλέπετε από ένα επίπεδο και κάτω. Πώς το κάνατε εσείς? Το PVDB που βλέπει αμέσως. Αυτό είναι μια λύση, κορίτσια πίσω. Να το αποθηκεύσετε εκεί που βλέπει άρα αμέσως. Α, βρήκε η Ελένη. Δεν είναι. Θα το βγει εδώ. Αυτό το πας στο νου και να κάνεις το direct. Και τρέχει το φάκελο. Ωραία, παιδιά. Όλοι εντάξει. Τέλεια. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν σετάρει την άρμη να διαβάζει εκεί που πρέπει να διαβάζει. Η λύση που έπαιξε λέει είναι πολύ καλή. Άμα πάτε εδώ, go to directory, θα σας εμφανίσει, σε μένα το εμφανίζει. Αν σε εσάς εμφανίζει ένα κανονικό browser, μπορείτε να πάτε οπουδήποτε στο σύστημα. Ενώ από εδώ δεν φαίνεται αυτό. Ωραία, το διαβάζουμε τώρα. Αφού το έχουμε κάνει αυτό, βάζουμε το όνομα του αρχείου, σε μένα είναι gts3709.clean. Προσοχή, γιατί σε κάποιους τα Windows μόνο τους έχουν βάλει και ένα clean δώσατε εσείς, αλλά θα μπορεί να δώσει ένα .txt extra. Δείτε εδώ πέρα πώς ακριβώς φαίνεται το αρχείο. Είναι .clean ή είναι .clean.txt ή .soft.txt, τι ακριβώς έχετε στα όνομα. Λοιπόν, αυτό το αρχείο τώρα έχει επικεφαλίδα ή δεν έχει? Δηλαδή έχει μια γραμμή που μας λέει τα ονόματα των στυλών, αυτή είναι η επικεφαλίδα. Και κοιτάξτε πώς αρχίζει το αρχείο αυτό. Αρχίζει έτσι. Πάνω υπάρχει μια γραμμή που μας λέει τα ονόματα των στυλών ή αρχίζει αμέσως με μετρήσεις? Ναι. Αυτό σίγουρα θα πρέπει να το βλέπετε πριν το φορτώσετε, γιατί αυτό θα το διαβάσει λάθος. Έτσι λοιπόν, αυτό το ονομάζουμε επικεφαλίδα, header. Έχει μια γραμμή που μας λέει τα ονόματα των στυλών. Okay. Πάμε στην άρμα. Βλέπουμε ότι έχουμε header. Header is on true. Το άλλο πολύ σημαντικό είναι να ξέρετε τι είδους κενό είναι αυτό εδώ πέρα. Υπάρχουν δύο είδη κενών. Είναι το απλό space, είναι η μεγάλη μπάρα που είσαι στο πληκτρολόγιο, και υπάρχει το tab. Το tab είναι αυτό που είναι κάτω από το ένα αριστερά. Δύο ειδών κενά υπάρχουν. Εντάξει, αυτά τα δύο. Τώρα, το Geo Datasets χρησιμοποιεί το tab σαν κενό. Επομένως, θα πρέπει να του πείτε ότι ο διαχωριστής ανάμεσα στις στήλες σας είναι το tab. Θα σας δείξω πώς να το πούμε τώρα. Γιατί είναι σημαντικό αυτό. Διότι η R, by default, αν δεν πούμε τίποτα, αυτό που κάνει είναι ότι θεωρεί σαν διαχωριστή είτε το κενό, είτε το tab, είτε ένα tab, είτε 5 tab, είτε οτιδήποτε. Δηλαδή, ενοποιεί τους διαχωριστές. Αν έχετε δηλαδή 3 tab μαζεμένα, θα το θεωρήσει ένα tab.
Αν έχετε 3 κενά μαζεμένα, θα το θεωρήσει ένα κενό. Ποιο είναι το πρόβλημα με αυτό? Ότι αν αυτή η τιμή λείπει, γιατί είναι μίση, γιατί δεν την έχουμε μετρήσει αυτό το άτομο, θα έχει ένα tab από εδώ και κολλητά άλλο ένα tab που θα είναι αυτό εδώ πέρα, γιατί θα λείπει αυτή η τιμή. Αντί λοιπόν να καταλάβει ότι αυτή είναι η μέτρηση για το πρώτο άτομο, μετά θα έχει τα δύο tab μαζί και αυτή είναι για το τρίτο άτομο, η R θα νομίζω ότι αυτή είναι για το πρώτο άτομο και αυτή για το δεύτερο άτομο. Και θα μπερδευτεί. Θα διαβάσετε όλα λάθος. Αφενός θα σας βγάλει ένα μήνυμα λάθος, γιατί θα σας πει ότι αυτό δεν είναι πίνακας πια, και θα σας το πει ότι δεν είναι πίνακα γιατί αυτή η γραμμή θα έχει λιγότερες στήλες, για παράδειγμα. Αυτό. Όμως, αν ψάξετε στο διαδίκτυο, θα βρείτε μια λύση η οποία είναι πολύ κακή. Γι' αυτό θέλω να σας το πω. Θα βρείτε μια λύση που θα σας πει fill is on true να βάλετε στο retable. Δηλαδή, εδώ πέρα θα σας πει το Google να βάλετε fill is on true. Είναι κακή λύση. Και ο λόγος είναι ο εξής. Αν αυτός είναι ο πίνακας με τα δεδομένα σας και εδώ έχετε μια τιμή 5, 1, 5, εδώ σας λείπει μια τιμή, άρα είναι αυτά δύο μαζί, και εδώ πέρα έχετε το 7, ας πούμε ότι ο πίνακας έχει 4 στήλες. 1, 2, 3, 4, 0, 1, 1, 1, 4 με 3 για παράδειγμα. Εδώ πέρα όμως λείπει κάτι. Αν πάτε να το διαβάσετε αυτό, θα σας πει ότι δεν είναι πίνακα, γιατί αυτή η γραμμή έχει 3 τιμές μόνο και όχι 4. Αν βάλετε fill is on true, το retable, αυτό που θα γίνει είναι ότι όσες γραμμές έχουν λιγότερο από 4 στοιχεία, θα πάει στο τέλος τους και θα βάλει NA. Δηλαδή αυτή η γραμμή θα γίνει έτσι. Αυτό τώρα το 1 θα είναι στην πρώτη στήλη, αυτό το 5 στη δεύτερη, αυτό το 7 στην τρίτη και το 9 στην τέταρτη. Το οποίο προφανώς είναι λάθος. Γιατί το 7 αντιστοιχεί στη στήλη 4 και όχι στην 3. Και η άγνωστη τιμή είναι στη στήλη 3 και όχι στην 4. Έτσι. Αυτό για να το διορθώσετε και να μην έχετε τέτοιο πρόβλημα, θα πρέπει να ξέρετε ακριβώς ποιος είναι ο διαχωριστής. Στο Geo λοιπόν datasets, ο διαχωριστής είναι το tab και το συμβολίζουμε έτσι. Αφού τα κάνουμε αυτά, μπορούμε να πατήσουμε... και άλλο ένα πράγμα χρειάζεται να ξέρετε, που εδώ νομίζω δεν έχουμε πρόβλημα στο συγκεκριμένο. Με ποιο σύμβολο συμβολίζουν τις άγνωστες τιμές. Μπορεί είτε να λείπει εντελώς το νούμερο και να είναι τα δύο tab μαζί, είτε να έχουν γράψει, ας πούμε, null, είτε να έχουν γράψει NA. Εδώ νομίζω δεν έχει null και NA, αν θυμάμαι καλά, αλλά θα το καταλάβουμε και παρακάτω αυτό. Πάμε λοιπόν στην R. Αν τα έχουμε φτιάξει λοιπόν όλα σωστά, μπορούμε εδώ να πατήσουμε Ctrl-Enter, οπουδήποτε είμαστε, και να τρέξει. Τώρα έχει φορτώσει το datasets. Αν κάνω dim raw data, θα δω πόσες γραμμές και πόσες στήλες έχει. Έχει 54.675 γραμμές και 81 στήλες. Οι 81 στήλες είναι λογικό νούμερο, γιατί είναι οι δύο πρώτες στήλες που έχει το probe ID και το gname, συν 79 στήλες μετρήσεις. Και αυτές οι 54.675 αντιστοιχούν στα γονίδια. Εντάξει, αυτά έχουμε διαβάσει. Από αυτό το dataset θα θέλαμε να φτιάξουμε ένα άλλο πιο καθαρό, θα το ονομάσουμε και το data, που θα είναι από τη στήλη 3 και μετά. Χωρίς δηλαδή τα ονόματα γονιδίων και τα probe IDs. Να είναι μόνο οι καθαρές μετρήσεις. Κάποιος θυμάται από την R πώς θα το κάνουμε αυτό? Πώς θα πάρουμε λοιπόν ένα υποσύνολο του πίνακα, ένα τμήμα του πίνακα μόνο, που δεν θα είναι και οι 81 στήλες, αλλά θα είναι οι στήλες από την 3 και μετά, χωρίς δηλαδή τις δύο πρώτες στήλες που είναι το probe ID και το gname. Θα θέλαμε να κρατήσουμε μόνο αυτό το πίνακα. Τι θα γράφαμε? Data ίσον. Πώς θα το παίρναμε αυτό από το raw data? Έλα. Μπράβο. 3 και εδώ πέρα θα βάζω μάλλον και κατελεία encall του raw data. Υπάρχει και άλλος τρόπος πιο έξυπνος. Αυτός είναι ο ένας. Και ο πιο έξυπνος τρόπος είναι να γράφαμε
raw data, πάλι κόμμα. Το κόμμα, παιδιά, εδώ πέρα σημαίνει, θα σας πω τώρα τι σημαίνει. Εδώ πέρα θα βάλαμε πλην μάλλον έτσι. Πλην 1-2. Δηλαδή όλες οι στήλες εκτός την 1-2. Τι σημαίνει αυτό? Επειδή αυτός είναι πίνακας, έχει δύο διαστάσεις, τις γραμμές και τις στήλες. Γενικά, αν θέλουμε να έχουμε πρόσβαση σε μία γραμμή και σε μία στήλη, αν αυτός ας πούμε είναι ο πίνακας M, θα λέγαμε M1,2 σημαίνει το στοιχείο που βρίσκεται στην πρώτη γραμμή και στη δεύτερη στήλη. Πρώτη γραμμή και δεύτερη στήλη, δηλαδή αυτό εδώ το στοιχείο. Αν θέλαμε όμως να πάρουμε τα στοιχεία της πρώτης γραμμής, όλα, θα γράφαμε M1, της πρώτης γραμμής είπα. M1, ναι, έτσι. Αυτό σημαίνει πρώτη γραμμή και όλες οι στήλες. Πρώτη γραμμή και όλες οι στήλες σημαίνει στην ουσία η πρώτη γραμμή. Αν θέλαμε την πρώτη στήλη, θα το κάναμε έτσι. Αυτό σημαίνει πρώτη στήλη και όλες οι γραμμές. Στην ουσία η πρώτη στήλη δηλαδή. Εδώ πέρα τώρα του λέμε όλες οι γραμμές, γιατί πριν το κόμμα δεν έχουμε βάλει τίποτα, εκτός από τις στήλες 1 και 2, που είναι ισοδύναμο με αυτό εδώ, το οποίο λέει όλες οι γραμμές από τη στήλη 3 μέχρι την τελευταία. Το encall του raw data είναι το πλήθος των στυλών του raw data. Στην πραγματικότητα λέει λοιπόν από την 3 μέχρι την 81. Έτσι, που είναι αυτό το τμήμα του πίνακα. Εντάξει, παιδιά. Απορία? Το έχουμε. Ωραία, πάμε να το διαβάσουμε λοιπόν αυτό. Data λοιπόν ίσον raw data, αγγείλει όχι παρένθεση, κόμμα, πλην 1-2. Αν δω τώρα dim data, θα πρέπει να είναι 79 στήλες και όντως είναι. Ας υποθέσουμε τώρα ότι ενδιαφερόμαστε να μελετήσουμε ένα γονίδιο μόνο, για παράδειγμα το γονίδιο που βρίσκεται στη γραμμή, gene in row 10.000. Και ας υποθέσουμε ότι αυτό το γονίδιο θα το ονομάσουμε εμείς χ. Άρα η έκφραση του χ θα είναι από το data οι 10.000, η γραμμή 10.000. Το χ λοιπόν είναι αυτές εδώ οι μετρήσεις. Βλέπετε όταν γράψω χ και πάνω εκτυπώσω, θα μου το φτιάξει, επειδή αυτός εδώ είναι πίνακας, θα μου το φτιάξει στην πραγματικότητα σαν ένα μικρό πίνακα που αποτελείται από μία γραμμή και πολλές στήλες. Αυτή είναι η πρώτη στήλη, αυτή η δεύτερη στήλη, αυτή η τρίτη στήλη κτλ. Αυτά εδώ είναι οι μετρήσεις. Αν θέλουμε αυτό να το πάρουμε σαν vector, καθαρό vector, μπορούμε να γράψουμε as numeric αυτού του πράγματος και τώρα θα είναι ένα καθαρό vector, δηλαδή αυτές οι 79 τιμές. Ωραία. Αυτές είναι οι 79 μετρήσεις λοιπόν για το γονίδιο χ, το γονίδιο 10.000. Και θα αρχίσουμε κάνοντας την ανάλυση μας στο γονίδιο αυτό. Στη συνέχεια θα σας δείξω πώς επεκτείνουμε την ανάλυση μας για όλα τα γονίδια. Τώρα επειδή φοβάμαι ότι θα χαλάσει ο ήχος, θα κλείσω και θα ξανανοίξω το μικρόφωνο.
Και να πάω και εδώ να ξαναφτιάξω. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το χ. Αυτό που πρέπει να βρούμε τώρα είναι να ξαναπάμε εδώ και να δούμε πόσα άτομα ανήκουν στις δύο κατηγορίες. Για να δούμε αν θα το καταφέρουμε να το βρούμε αυτό. Τα πρώτα λοιπόν, να μας λέει κιόλας, τα πρώτα, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Τα πρώτα 19 άτομα είναι θηλυκά καπνιστές. Άρα λογικά είναι 19 και μετά πάει, είναι 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μετά είναι λογικά 20. Είναι 19 λοιπόν καπνιστές, 20 control, 20 καπνιστές, 20 control. Ωραία. Εγώ τώρα θέλω να πάρω όλους τους καπνιστές μαζί και όλους τους μη καπνιστές μαζί. Ποιος θυμάται να το κάνει αυτό? Να φτιάξουμε λοιπόν τις μετρήσεις μας σε δύο ομάδες. Smokers θα είναι οι πρώτοι 19 από εδώ πέρα, από το χ, συν οι πρώτοι 19, συν οι 20 που βρίσκονται σε αυτές τις θέσεις. Smokers και οι μη καπνιστές είναι οι 20 αυτοί και οι 20 αυτοί. Άρα αν θέλουμε να το γράψουμε, έχουμε καπνιστές στις θέσεις 1 έως 19 και σε ποιες άλλες θέσεις, παιδιά? 19, 20, 20, 20. Δεν είναι πολύ δύσκολο. 19, 20, 20, 20 είναι η διάταξη. 1 έως 19 είναι καπνιστές. Και 20 θα πάμε στο 39. Άρα ο τελευταίος control θηλυκό άτομο είναι στο 39. Άρα από το 40 αρχίζουν πάλι οι καπνιστές. 40 μέχρι μπράβο. Μέχρι 59 και 59. Αυτοί λοιπόν είναι καπνιστές, smokers σας βάζουμε. Αυτοί είναι smokers και αυτοί είναι non-smokers και αυτοί είναι non-smokers. Δηλαδή από 20 μέχρι 39 αυτά είναι 20 άτομα και από 60 μέχρι 79 αυτά επίσης είναι 20 άτομα. Non-smokers και non-smokers. Ωραία. Ποιος θα μου πει τώρα πώς θα το κάνουμε αυτό στην R? Είναι εδώ. Smokers λοιπόν, ποιο θα είναι? Από το χ ποιοι? Θα το κάνουμε λοιπόν έτσι. C θα βάλουμε μέσα, γιατί θέλουμε να ενώσουμε δύο διαστήματα, έτσι. 1 έως 19, κόμμα. Τι βάλε? Όχι, κόμμα. Θα σου δείξω τώρα γιατί. Και μετά που πάμε στο 40 είπαμε. Λοιπόν, κοίτα. Το 1 έως 19 είναι ένα βέκτορ. Αυτό εδώ πέρα. Εμείς στην ουσία θέλουμε να ενώσουμε δύο βέκτορ μαζί. Αυτό είναι το 1. Και αυτό είναι το άλλο. Βλέπεις ότι είναι 1, 19 και μετά πάει 40. Δηλαδή στην ουσία ενώνουμε αυτό και αυτό το vector. Πάντα όταν κάνουμε ένωση πραγμάτων, ειδικά vectors, χρησιμοποιούμε τη συνάρτηση C, που είναι η concatenate συνάρτηση. Και όπως είχαμε πει και στο BIOL 200, στην ουσία και αυτό είναι ένωση vector
4 βέκτορ εδώ πέρα, το καθένα από ένα στοιχείο. Έτσι. Αυτό μου δίνει όλα τα νούμερα από 1-19 και 40 έως 59 και αυτό μου δίνει όλα τα νούμερα από 1 μέχρι 4. Για παράδειγμα. Ωραία. Αυτά λοιπόν είναι οι smokers. Οι non-smokers πώς το κάνουμε τώρα? Μπορούμε να το κάνουμε λίγο πιο έξυπνα. Να πούμε ότι αυτή εδώ πέρα είναι η smokers index, οι θέσεις τους λοιπόν. Εδώ πέρα να βάλουμε smokers index. Και εδώ τώρα τι θα βάλω? Για να δω, μπορεί να σκεφτεί κανείς πώς θα το πάρω εύκολα αυτό, τους non-smokers. Κάποιος, πώς θα πάρω εύκολα τους μη καπνιστές, αφού ξέρω ποιοι είναι οι καπνιστές? Θα είναι από το χ πλην smokers index. Όλοι οι άλλοι λοιπόν. Όχι, οι smokers είναι τιμές. Με το εδώ πέρα, μέσα στις αγγείλες βάζουμε θέσεις. Πάντα. Είτε με θετικούς αριθμούς που σημαίνει ποιες θέσεις θέλουμε, είτε με αρνητικούς αριθμούς που σημαίνει ποιες θέσεις δεν θέλουμε. Το smokers όμως τι περιλαμβάνει? Περιλαμβάνει τις εκφράσεις των καπνιστών και το non-smokers τις εκφράσεις των μη καπνιστών. Ωραία. Αντέχετε λίγο ακόμα? Να φτάσουμε στο πρώτο στατιστικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, τώρα, όλη αυτή η θεωρία που σας είπα πριν με τη μηχανή με δέλτα ίσον 0, μπλα μπλα μπλα, που στην ουσία, έτσι για να σας το θυμίσω λίγο, να σας κάνω τη σύνδεση τώρα, ή άρα τέλος πάντων αυτό το κάνει σε μια γραμμή, όλο αυτό που είπαμε. Αυτή τη θεωρία λοιπόν που είχαμε πριν, να σας τη θυμίσω, εδώ, που έχουμε μια μηχανή με δέλτα ίσον 0, η οποία μπορεί να παράξει δείγματα δεδομένου του δέλτα ίσον 0, και εμείς μετά θα δούμε πώς κατανέμονται τα δείγματα αυτά. Έτσι κατανέμονται τα δείγματα αυτά. Και θα δούμε τι τιμή έχει το δικό μας. Αν η τιμή είναι πολύ ακραία, είπαμε, τότε θα πούμε ότι το δικό μας δεν μπορεί να έρχεται από αυτή την κατανομή. Επομένως θα θεωρήσουμε ότι δεν ισχύει αυτή η μηχανή για το δικό μας. Επομένως δεν ισχύει ότι η έκφραση στην ομάδα α είναι ίση με την έκφραση στην ομάδα β. Εντάξει, αυτή είναι η λογική. Η R λοιπόν για αυτό το λόγο έχει το λεγόμενο μία συνάρτηση που ονομάζεται t.test, η οποία θα πάρει σαν ορίσματα το δείγμα της πρώτης ομάδας, smokers, το δείγμα της δεύτερης ομάδας, non-smokers. Θα το τρέξουμε έτσι προς το παρόν, γιατί η υπόλοιπη τρόπη που μπορούμε να το τρέξουμε περιλαμβάνει ηλική θεωρία και θα σας πω τι σημαίνει αυτό. Αν το τρέξουμε θα μας βγάλει, θα μας βγάλει αυτά εδώ τα αποτελέσματα. Όλα αυτά. Δηλαδή η συνάρτηση αυτή δεν μας βγάζει ένα νούμερο σαν αποτέλεσμα, μας βγάζει όλα αυτά τα νούμερα. Στην πραγματικότητα η επιστροφή της t-test, αυτό που επιστρέφει τη t-test είναι μια λίστα, όσο θυμάστε από την R, από πολλές τιμές. Αν θέλω δηλαδή να δω τι ακριβώς επιστρέφει, θα πρέπει αυτό να το αποθηκεύσω σε μια μεταβλητή, ας πούμε MIT, και μετά να κάνω είτε str-MIT, οπότε να δω όλη τη δομή. Το str σημαίνει structure. Η δομή λοιπόν του MIT,
που θα μου πει ένα κάρο πράγματα εδώ πέρα. Μου λέει ότι είναι μια λίστα από 10 πράγματα. Μου λέει ότι σε αυτή τη λίστα από 10 πράγματα ένα πράγμα είναι το statistic, που είναι αριθμός και έχει την τιμή 2,95. Και διάφορα άλλα πράγματα. Το p-value, ας πούμε, είναι ενδιαφέρον. Το confidence interval, το διάστημα εμπιστοσύνης που σας είπα πριν, είναι ενδιαφέρον κτλ. Είναι από 16,4 μέχρι 84,6 κτλ. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν τι σημαίνουν τα νούμερα αυτά και τι μας ενδιαφέρει εμάς εκεί. Τι έχει κάνει η R μέχρι τώρα, όταν εμείς τρέξαμε αυτή τη συνάρτηση. Πάλι θα σας θυμίσω λίγο τη θεωρία, αλλά θα την κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένη αυτή τη φορά. Η R λοιπόν, για το δείγμα μας λοιπόν τώρα, υπολογίζει μια ποσότητα την οποία την ονομάζουμε TAF0, η οποία θα είναι, για να δούμε παιδιά ποια είναι, να τη γράψω και εγώ σωστά μία φορά, δεν θυμάμαι απ' έξω. Αυτό που υπολογίζει ονομάζεται T-statistic. Και όντως ποιος έχει πει στο προηγούμενο μάθημα ότι έχει τετράγωνα? Δεν είναι εδώ. Όντως έχει τετράγωνα. Υπολογίζει λοιπόν από τις μετρήσεις μας αυτήν εδώ την ποσότητα. Η οποία αυτή η ποσότητα θέλω να σας είναι πολύ ξεκάθαρο ότι μπορεί να υπολογιστεί από τα δεδομένα. Γιατί αυτό εδώ πέρα είναι ο μέσος όρος της πρώτης ομάδας. Έχουμε δηλαδή 10 τιμές, όσες τιμές έχουμε. Εμείς έχουμε 40 τιμές, 39 τιμές, ας πούμε. Υπολογίζουμε το μέσο όρο τους. Αυτός είναι ο μέσος όρος της άλλης ομάδας. Έχουμε 40 τιμές, υπολογίζουμε το μέσο όρο τους. Αυτή εδώ είναι η τυπική απόκλιση στο τετράγωνο, που επίσης υπάρχει ένας μαθηματικός τύπος να τον υπολογίζει. Άρα, έχοντας 39 τιμές μπορούμε να υπολογίσουμε αυτό. Έχοντας 40 τιμές μπορούμε να υπολογίσουμε αυτό. Το N1 είναι το 39 και το N2 είναι το 40. Δηλαδή, έλα. Δεν παίζει. Γι' αυτό ζήτησα από το Gemini να μου δώσει τον τύπο για δείγματα άνισου μεγέθους. Εντάξει. Υπάρχει και τύπος που είναι με ίσο μέγεθος και είναι λίγο διαφορετικός από αυτό. Κοιτάξτε τώρα, αυτός ο τύπος είναι πάρα πολύ ωραίος, πάρα πολύ έξυπνος. Γιατί περιλαμβάνει όλα αυτά που διαστητικά θα περιλαμβάνατε κι εσείς αν θέλετε να φτιάξετε το τεστ μόνοι σας. Τι περιλαμβάνει λοιπόν? Κοιτάξτε πώς θα σκεφτόμασταν. Θέλω να σας δώσω λίγο τη δικαιολόγηση του τεστ αυτού, γιατί είναι όντως ενδιαφέρον. Ας υποθέσουμε ότι κάνουμε ένα διάγραμμα ως εξής. Εδώ είναι η ομάδα Α, οι καπνιστές, και εδώ είναι η ομάδα Β, οι μη καπνιστές. Και οι μετρήσεις μας είναι κάπως έτσι. Εδώ λοιπόν σημαίνει ότι έχουμε ένα άτομο που έχει αυτή την έκφραση. Ας πούμε την έκφραση 10. Έχουμε ένα άτομο που έχει αυτή την έκφραση, δηλαδή την 10,7 και ούτω καθεξής. Εδώ λοιπόν είναι οι 39 αυτές τιμές. Και εδώ πέρα είναι οι 40 άλλες τιμές. Ωραία. Προκειμένου εσείς να αποφασίσετε αν αυτές οι τιμές, οι 39, διαφέρουν από αυτές τις τιμές 40. Τι πράγματα θα λαμβάνατε υπόψη σας? Τι θα ήταν σημαντικό για σας? Δηλαδή, πώς θα αξιολογούσατε, βλέποντας αυτό το διάγραμμα, αν οι τιμές της S διαφέρουν από τις τιμές της N ομάδας? Τι θα κάνατε? Έλα, Στέλ.
Το πρώτο πράγμα που θα βλέπαμε είναι πόσο διαφέρουν πάνω οι μέσοι όροι. Έτσι. Ο μέσος όρος της μιας ομάδας είναι κάπου εδώ πέρα. Ο μέσος όρος της άλλης ομάδας είναι εδώ. Εντάξει, παιδιά, καταλαβαίνετε όλοι τι είναι αυτό το διάγραμμα. Σίγουρα, έτσι. Δεν υπάρχει κάποια πορεία. Αυτός ο άξονας είναι οι εκφράσεις. Επομένως, εδώ σου λέει ότι έχω 39 τιμές, αυτές εδώ πέρα. Αυτές είναι 39 εκφράσεις που είναι από τους καπνιστές. Και αυτές είναι οι 40 εκφράσεις από τους μη καπνιστές. Θέλουμε να δούμε αν διαφέρουν και τι θα αξιολογούσαμε. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που λέει η Στέλλα είναι αυτή η απόσταση, η διαφορά των μεσοόρων. Που είναι αυτό εδώ πέρα. Και στην πραγματικότητα αυτό δεν είναι τίποτα άλλο παρά το χ1 πλην χ2 που έχει ο τύπος. Και μάλιστα το ίσον αριθμητή. Όσο πιο μεγάλη η διαφορά, τόσο καλύτερα. Εντάξει. Όσο μεγαλύτερη είναι η διαφορά λοιπόν, τόσο αυξάνεται η τιμή του ταφ. Γιατί είναι στον αριθμητή. Τι άλλο θα πέσει σημασία, εκτός από τη διαφορά των μεσόρων? Και κάτι άλλο είπες. Γιατί είναι σημαντικό το πόσο απλωμένες είναι οι τιμές? Γιατί? Σκεφτείτε το εξής. Εδώ πέρα είναι τόσο απλωμένες και μας φαίνεται μια χαρά με το μάτι ότι διαφέρουν. Εντάξει. Φανταστείτε όμως να ήταν έτσι, αυτές να μην ήταν όπως έχω εδώ, αλλά έτσι. Τι μέσο όρο έχουν οι πράσινες τιμές, όπως το έχω σχεδιάσει? Πάλι εδώ πέρα θα είναι περίπου. Το χ1 θα είναι το ίδιο και με τα κίτρινα και με τα πράσινα, όπως το σχεδίασα. Εντάξει, αγνοήστε ότι εδώ είναι το 0. Μην το λάβετε υπόψη σας. Αν ήταν όμως, αν συγκρίνουμε τώρα το πράσινο δείγμα, που έχει τον ίδιο μέσο όρο με το κίτρινο εδώ, με αυτό εδώ το δείγμα, που έχουν την ίδια διαφορά μέσο όρων, θα λέγατε ότι αυτό διαφέρει από αυτό? Ναι ή όχι? Τι συμπέρασμα θα φτάνατε? Δύο πράγματα θέλω να σκεφτείτε. Αν θα πείτε ότι διαφέρει αυτό το κίτρινο με αυτό το κίτρινο, και δεύτερον, που έχουν μια διαφορά μέσω όρων χ1-χ2, και αν διαφέρει αυτό το πράσινο με αυτό το κίτρινο, που επίσης έχουν μια διαφορά χ1-χ2, την ίδια. Γιατί η μέση τιμή των πρασίνων είναι πάλι εδώ πέρα στο ροζ, όπως έχω σχεδιάσει. Για πείτε. Έλα. Είναι ίδια. Τέλεια. Πολύ σωστά. Στο πράσινο δηλαδή θα διστάζαμε να πούμε ότι είναι σημαντική διαφορά. Αυτό που έχεις λάβει υπόψη σου στην πραγματικότητα είναι ότι αυτές οι τιμές είναι πολύ διασκορπισμένες. Αυτή η μεγάλη διασκόρπιση ή η μικρή διασκόρπιση, εμείς τη μετράμε με την τυπική απόκλιση. Δηλαδή, αν μου δώσει 100 τιμές, μπορώ από αυτές τις 100 τιμές να υπολογίσω την τυπική απόκλισή τους. Για να σας δώσω και τι είναι αυτή η τυπική απόκλιση, για να μην νομίζω ότι είναι κάτι μαγικό. Αν εδώ πέρα είναι ο μέσος όρος κάποιων τιμών, δηλαδή εδώ πέρα είναι ο άξονας, έτσι. Και έχω αυτές τις τιμές. Ας βάλω την τιμή αυτή 10. Και έχω κάποιες μετρήσεις, δηλαδή έχω μια μέτρηση που είναι 3. Έχω μια μέτρηση που είναι 4. Έχω μια μέτρηση εδώ πέρα που είναι 7. Έχω μια μέτρηση που είναι 8. Και έχω μια μέτρηση από εδώ που είναι 12. Ο τρόπος να υπολογίσω την τυπική απόκλησή τους είναι, θα μετρήσω πόσο απέχει κάθε τιμή από το μέσο όρο τους, αυτός είναι ο μέσος όρος στο 10, π.χ. αυτή η τιμή απέχει 2. Αυτή η τιμή απέχει 3. Το 7 από το 10 απέχει 3. Θα πάρω όμως κάθε φορά το τετράγωνο. 2 στο τετράγωνο, συν 3 στο τετράγωνο, όλες τις αποστάσεις. Συν το 4 από το 10 απέχει 6. 6 στο τετράγωνο, συν όλα αυτά. Ναι. Και θα πάρω την τετραγωνική ρίζα. Τώρα μπορείτε να φανταστείτε ότι όσο πιο πολύ απλωμένες είναι οι τιμές, τόσο πιο μεγάλο θα είναι αυτό.
όσο πιο περιορισμένες είναι οι τιμές κοντά στο 10, τόσο πιο μικρό θα είναι αυτό, γιατί μικρότερες είναι οι αποστάσεις από το μέσο όρο. Άρα, αυτή η τυπική απόκλιση, που είναι αυτό εδώ το νούμερο, στην ουσία μας λέει πόσο απλωμένες είναι οι τιμές. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι, σε αυτό που είπες. Όταν είναι η τυπική απόκλιση μεγάλη ή μικρή, θα θέλεις να πεις ότι όντως διαφέρουνε? Τέλεια. Όταν είναι μικρή. Επομένως, σε αυτό το κλάσμα που πάμε να φτιάξουμε εμείς, είπαμε το χ1 πλην χ2 θα το βάλουμε στον αριθμητή. Όσο πιο μεγάλο είναι η διαφορά, τόσο να μεγαλώνει το κλάσμα. Την τυπική απόκλιση στον παρονομαστή. Όσο πιο μικρή είναι η τυπική απόκλιση, τόσο θέλουμε να μεγαλώνει το κλάσμα. Άρα εδώ θα βάλουμε την τυπική απόκλιση, την ονομάζουμε SD, SD1 τετράγωνο, συν SD2 τετράγωνο, θα το φτιάξω, δεν είναι ακόμα σωστό. Όσο μεγαλύτερες είναι οι τυπικές αποκλίσεις, τόσο θέλουμε να μειώνεται αυτό το κλάσμα. Όσο μικρότερες είναι οι τυπικές αποκλίσεις, θέλουμε να μεγαλώνει. Δηλαδή, μέχρι τώρα έχουμε μεγάλη διαφορά μεσοόρων και μικρές αποκλίσεις, μεγάλο κλάσμα. Εντάξει. Δηλαδή, απέχουν πολύ αυτά και είναι και πολύ στενά, μεγάλο το κλάσμα. Το άλλο τώρα που το ξέρετε διαισθητικά. Αν εδώ πέρα είχαμε 3 τιμές ή 3.000 τιμές, ποιο θα εμπιστευόσασταν περισσότερο, το 3 ή το 3.000? Και εδώ πέρα αντίστοιχα, αν είχατε 3 τιμές ή 3.000 τιμές, τι θα εμπιστευόσασταν περισσότερο, το 3 ή το 3.000? Το 3.000. Αυτό τώρα, όσο μεγαλώνει, τι πρέπει να κάνει? Να μεγαλώνει το κλάσμα. Γιατί πολύ δείγμα, πιο πολύ εμπιστοσύνη, άρα θέλουμε να μεγαλώνει αυτό. Τι το κάνουμε λοιπόν? Το βάζουμε στον παρονομαστή του παρονομαστή. Στην ουσία, κάνουμε αυτό το πράγμα. Όσο μεγαλώνει αυτό, μικραίνει αυτό. Όσο μικραίνει αυτό, μεγαλώνει το κλάσμα. Και βάζουμε και μια τετραγωνική ρίζα εδώ πέρα. Αυτά είναι όλοι μαθηματικοί λόγοι. Γιατί υπάρχει τετράγωνο, γιατί αυτό υπάρχει στο κλάσμα του καθενός. Αλλά η διέστηση είναι η ίδια. Η συμπεριφορά του είναι καλή αυτού του πράγματος. Εντάξει. Η R λοιπόν τι έχει κάνει? Έχει φτιάξει μια μηχανή, αυτό ονομάζεται TAF, παιδιά. Και τελειώνουμε, 3 λεπτά ακόμα. Έχει φτιάξει μια μηχανή που σου λέει, ας το ονομάσουμε TAF κεφαλαίο. Όταν το TAF κεφαλαίο είναι 0, τότε εγώ θα σου παράξω πολλά δείγματα. Το T1 μικρό τώρα, T2 μικρό, T3 μικρό, που ξέρω πώς κατανέμονται. Όταν η πραγματική διαφορά λοιπόν είναι 0, μπορώ να σου παράξω αυτά τα δείγματα που ξέρω πώς κατανέμονται. Και κατανέμονται με αυτόν τον τρόπο. Με μια γνωστή κατανομή στην R, γνωστή τα μαθηματικά της. Όπου εδώ είναι το 0. Αυτή η κατανομή ονομάζεται κατανομή TAF. Και αντιστοιχεί σε αυτήν εδώ τη μέτρηση. Δηλαδή, όταν ξέρω ότι η μηχανή μου είναι στεταρισμένη στο 0, ξέρω αυτά που παράγει πώς κατανέμονται. Ωραία. Αλλά τώρα με βάση αυτό, ξέρω και τι τιμή έχει το δείγμα μου. Το δείγμα μου, για παράδειγμα, σε συγκεκριμένη περίπτωση έχει τιμή 2,95. Η R ξέρει και άλλα πράγματα, αφού ξέρει την κατανομή, ξέρει τα πάντα. Σου λέει, με το 2,95 που έχει το δείγμα σου, εγώ ξέρω αυτόματα ότι υπάρχουν τόσες τιμές που είναι πιο μεγάλες από το 2,95 και τόσες τιμές που είναι πιο μικρές από το 2,95. Αλλά σε ποια περίπτωση? Όταν η μηχανή έχει όντως TAF ίσον 0. Δηλαδή σου λέει ότι όταν στην πραγματικότητα δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ των δύο ομάδων, TAF ίσον 0, τότε εγώ ξέρω ότι υπάρχουν κάποιες τιμές που έχουν ακόμα πιο ακραίο τέτοια διαφορά μεταξύ τους ή ακόμα πιο ακραία από την άλλη μεριά. Δηλαδή,
Ξέρω ότι για να δούμε σε πόσο ποσοστό των περιπτώσεων. Εδώ. Ξέρω ότι με πιθανότητα 0,00429, όταν στην πραγματικότητα δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ των δύο ομάδων, μπορεί να βρεις ένα τάφ που είναι πιο μεγάλο από 2,95 ή πιο μικρό από πλην 2,95. Και στις δύο περιπτώσεις, εμείς έχουμε παρατηρήσει π.χ. αυτό εδώ πέρα το κίτρινο με αυτό εδώ, και στις δύο περιπτώσεις ξέρουμε ότι είναι δυνατόν να παρατηρήσουμε, ακόμα και όταν δεν υπάρχει διαφορά, πιο ακραία κατάσταση, π.χ. αυτή εδώ πέρα. Ή π.χ. να το βάλω αυτό ακόμα πιο κάτω, αυτή εδώ πέρα. Αλλά η πιθανότητα να παρατηρήσουμε κάτι πιο ακραίο από αυτό που έχουμε ήδη δει είναι πολύ πολύ μικρή, 0,00429. Αυτό ισοδυναμεί με αυτό που σας έλεγα χθες με τα σύννεφα, ότι ανοίγει το παράθυρό σας το πρωί, βλέπετε τον ουρανό, έχει ένα ποσοστό νεφοκάλυψης και εσείς λέτε, τις μέρες που δεν βρέχει, που δεν θα βρέξει τελικά, τα άφησα 0 εδώ πέρα, η πιθανότητα να δω τέτοια νεφοκάλυψη που βλέπω σήμερα ή ακόμα μεγαλύτερη είναι 0,00429. Τι θα κάνετε, θα πάρετε ομπρέλα ή όχι? Τις μέρες που δεν βρέχει, η πιθανότητα να δω τόσα σύννεφα ή και περισσότερα, που δεν βρέχει, έτσι, τόσα σύννεφα ή και περισσότερα είναι 0,00429. Θα πάρετε ομπρέλα, ναι ή όχι? Ναι. Ακριβώς το ίδιο θα κάνετε και εδώ. Θα πείτε ότι αυτά δεν έρχονται από εδώ, δεν έρχεται από μέρα που δεν βρέχει, θα έρθει από μέρα που βρέχει. Άρα αυτό το αποκλείω, αυτή τη μηχανή, και θα θεωρήσω ότι αυτό το δείγμα μου, που είχε 2,95, δεν έρχεται από μηχανή που τα δύο δείγματα είναι το ίδιο. Επομένως, για αυτό το γονίδιο το χ διαφέρει οι καπνιστές από τους μη καπνιστές. Αυτό στην ουσία βγάλαμε εδώ πέρα. Και η Άρο όλη αυτή την ανάλυση την έκανε με μία γραμμή. Και βασίζεται στο περίεργο διασθετικά πράγμα να σου παράξει κάτι όταν όντως δεν υπάρχει διαφορά ανάμεσα στους καπνιστές και στους μη καπνιστές. Ξέροντας όμως πώς συμπεριφέρεται το σύστημα όταν δεν υπάρχει διαφορά, μπορεί να σου πει αν η τιμή που παρατήρησες εσύ έρχεται από αυτή την περίπτωση ή όχι. Γιατί πιστεύετε ότι μας είναι καλύτερο να συγκεντρωθούμε στο 0 και όχι σε κάτι πιο άλλο νούμερο? Γιατί επικεντρωνόμαστε στην περίπτωση όπου δεν διαφέρουν οι δύο ομάδες και δεν επικεντρωνόμαστε στην περίπτωση που διαφέρουν οι δύο ομάδες? Όλη η στατιστική της R, το hypothesis testing τουλάχιστον, έχει βασιστεί στο δεν διαφέρω. Γιατί να έχει κάνει αυτό και να μην έχει επικεντρωθεί όλη η προσπάθεια των στατιστικών στο διαφέρου? Θα μας ήταν και πιο διασυστητικό όλο, παρά να σκεφτόμασταν αντίστροφα. Έλα. Ναι. Ναι. Μπράβο. Εννοείς πόσο πολύ διαφέρουν. Αυτό είναι το θέμα. Ότι όταν δεν διαφέρουν, η μόνη τιμή που μας ενδιαφέρει είναι το 0. Είναι 1 ίσον 2 ή 1 πλην 2 ίσον 0. Αν διαφέρουν, μπορεί να διαφέρουν κατά 1. 1 πλην 2 ίσον 1. Μπορεί να διαφέρουν κατά 2. 1 πλην 2 ίσον 2. Μπορεί να διαφέρουν κατά 2,75. Είναι άπειρες οι τιμές που μπορούν να διαφέρουν. Αυτό θα έκανε τη μελέτη του διαφέρω πολύ πιο δύσκολη. Εμείς λοιπόν λέμε, επικεντρωνόμαστε στο δεν διαφέρουν, που είναι μόνο και μία τιμή. Το 1 ίσον 2, 1 πλην 2 ίσον 0. Αν μάθουμε το σύστημα πώς συμπεριφέρεται σε αυτή την περίπτωση, τότε τουλάχιστον μπορούμε να απορρίψουμε αυτό. Μπορεί να μην ξέρουμε πόσο πολύ διαφέρουν, αλλά απορρίπτουμε το ότι δεν διαφέρουν. Και είμαστε OK.
Εντάξει. Αυτή είναι η όλη λογική της R. Τώρα, αν θέλετε να διαβάσετε λίγο την ιστορία, είναι ενδιαφέρουσα η ιστορία πίσω από αυτά τα στατιστικά, το τι στατιστική. Για παράδειγμα, και παιδιά έχουμε τελειώσει. Ήθελα να μην σας κάνω διάλειμμα, γιατί τα τελειώνουμε νωρίτερα. Σας κρατάω και παραπάνω. Λοιπόν, ένα λεπτό. Αυτό το T-Statistic το εφήβρε ένας τύπος που ονομαζόταν... ονομαζόταν πώς? Όχι. Το Wells είναι η επέκτασή του. Ονομαζόταν T-Statistic. Τέλος πάντων, ένας τύπος που δουλεύει στην Guinness, την πύρα. Κοσέτ νομίζω λέγονταν. Αυτός εδώ. Αυτό λοιπόν ο τύπος δούλευε στην Guinness και ήταν στατιστικός, είχε βρει διάφορους στατιστικούς τρόπους να μετράει αν οι διάφορες τεχνικές που έκαναν στην πύρα, αν για παράδειγμα βάζανε αυτή τη ζύμη ή τέλος πάντων αυτές τις συνθήκες, βελτίωνε την ποιότητα της μπύρας. Επειδή όμως δεν τον αφήνανε να πάει να παρουσιάσει τη δουλειά του στα συνέδρια, γιατί θα το βλέπανε οι ανταγωνιστικές εταιρείες μπυρών και θα κάνανε το ίδιο. Λοιπόν, έχει αυτός ένα αξιόπιστο τρόπο να βλέπει αν κάτι που κάνουν στην πύρα βελτιώνει την ποιότητά του. Τα δημοσίευε με ψευδόνυμο. Το ψευδόνυμο ήταν student. Έτσι λοιπόν όλη η κατανομή αυτή ονομάζεται student κατανομή, student test, και έτσι έμεινε στην ιστορία. Σαν student test. Αργότερα το πήρε αυτός που είπες, που δεν θυμάμαι το όνομά του, και το επέκτηνε στο να μην έχει equal variances και να μην έχει equal sample sizes. Αυτό έκανε λοιπόν ο Γκοσέτ. Η ιδέα με τις μηχανές που σας λέω και τα λοιπά, φτιάχτηκε από ένα άλλο στατιστικό στις αρχές του αιώνα. Αυτό είναι εδώ τον απίστευτο τύπο και αυτός έχει ενδιαφέρουσα βιογραφία, αλλά δεν θα σας την πω τώρα. Εδώ. Έχει μια πολύ ωραία φωτογραφία κάπου. Εδώ. Δεν θυμάμαι από πού είναι. Αυτός έχει κάνει βάλει όλη τη βάση στην εξελικτική βιολογία, για παράδειγμα. Όλο το εκείνο που έκανε να αναπτύξει τη στατιστική ήταν να αναλύσει την εξελικτική βιολογία. Στατιστικός. Αυτός εφήβρε τους όρους μέγιστης πιθανοφάνειας. Αυτός εφήβρε το p-value. Αυτός εφήβρε το hypothesis testing. Αυτός εφήβρε τον alpha hypothesis. Όλη η μοντέρνα στατιστική στην ουσία στηρίζεται σε αυτόν. Αυτά.